Με τη μικρή τι γίνεται, ρε, πώς πάει? Πώς να πάει, ρε. Έχω τρελαθεί, δεν ξέρω τι μου γίνεται. Γιατί? Γιατί τη μία αισθάνομαι ότι είμαστε τέλεια μαζί, όλα μέλι γάλα, την άλλη νομίζω ότι με πατάει με όλη τη Σπάρτη. Έλα, ρε. Άσε σου, λέω, έχω χάσει τον ύπνο μου. Και τι σκέφτεσαι να κάνεις? Δεν έχω ιδέα. Γιατί δεν βάζεις να την παρακολουθούν? Άσε. Αυτή είναι ικανή να πεδειχτεί και με τον detective. Άλλο σκέφτομαι. Τι? Σκέφτομαι να πάω στην Πυθία. Να σου κάνει τι η Πυθία? Να τη ρωτήσω, ρε παιδί μου, μ' αγαπάει ή δεν μ' αγαπάει. Καλά, σώθηκες. Γιατί? Δεν βγάζεις άκρη. Γιατί το λες αυτό? Δεν είχε πάει ο Φανίας πέρυσι? Ο Φανής γιατί πήγε? Για το γιο του. Τι για το γιο του? Φοβότανε, λέει, μην το βγει γκέι. Γιατί να το βγήκε? Γιατί είχε βάλει τα κλάματα ο μικρός που είχε δει μια αρκούδα όταν ήταν 7 μηνών. Και στην Πυθία γιατί πήγε? Να τη ρωτήσει, ρε παιδί μου. Να τον πετάξει και άδα να ξεμπερδεύει ή θα βγει αρσενικός να τον κρατήσει? Και η Πυθία τι του είπε? Ένα από αυτά τα κουλά που λες τώρα, τι εννοεί η Ρουφιάνα? Τι του είπε? Κράτα το τον μπούστι. Ο Λευτέρης Ελευθερίου και ο Αντώνης Κρόμπας σας περιμένουν στις 9 Σεπτεμβρίου στο Θέατρο Άλσος. Εδώ που είστε τώρα δηλαδή. Για να υπογράψουν παρουσία σας σύμφωνο επιβίωσης και καταπληκτική προσφορά μόνο για σήμερα. Όποιος δεν προμηθεύτηκε το εισιτήριό του μπαίνοντας στο θέατρο θα έχει το αποκλειστικό προνόμιο να προμηθευτεί το εισιτήριό του βγαίνοντας. Σύμφωνο επιβίωσης. Φουλ του Άλσους. Μισή ντροπή δική μας και μισή δική σας.